θέλω καταρράκτης σε αυτήν. Ο Σαφούνε Κατάνα. Κατάνα φτιαγμένο από τον Ασαφούνε. Έτσι έλεγε ο οδηγός του Game Pro. Πλάκα πλάκα, ο οδηγός του Game Pro για το Castlevania ήταν ο πρώτος οδηγός που χρησιμοποίησα ποτέ στη ζωή μου για παιχνίδι. Το item list, όχι. Ναι, το item list, άμπραβο. Ναι, δεν είχε οδηγό, είχε item list, είχε ποια τέρατα πετάνε τι. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται να εμφανιστεί ο χαρακτήρας. Καλά, δεν θα εμφανιστεί. Αλλά είχε πολύ πλάκα η μετάφραση που κάνανε. Μεταφράζανε ακριβώς αυτά που βλέπανε ή αυτά που υπήρχαν στο περιοδικό του. Δεν μπορώ να θυμηθώ πως το παίρνω αυτό. Α, με το λίγο. Ναι, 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 θυμήθηκα. Με το λίγο. Α, πέρα κάτι λίγο. Μέσα από τις αντίξωες συνθήκες. Αναρωτιέμαι πως θα το παίρνεις αυτό στο Σάτουρν. Χωρίς κολλήγκια, χωρίς τίποτα. Πολύ δύσκολο. Μου πέταξε και τζουιλ νάκλες. Νάκλες. Κνούκλες. Σόνικ και κνούκλες. Κι εγώ απολύτως θυμάμαι τα ζάζα. Πάνε φύγε για να πολεμήσει και τον Doppelganger 40. Ο οποίος θα αντέξει πολλά χτυπήματα έτσι. Το θέμα είναι ότι τρώει ένα χτύπημα τη φορά και τρώει νόκπακ, οπότε δεν μπορείς να σκοτώσεις γρήγορα. Ναι, είναι από τους... Γι' αυτό με τον Μουραμάσο είναι. Ξέρεις, ένα χίπ, ναι. Καλά, εντάξει, έχουμε και... Νομίζω, άμα κάνουμε το σταυρό γίνει το Μίχλι, δεν θυμάμαι, είναι, ναι. Είναι καλός τέτοιος. Είναι καλός, έχει ο καλό... Αν τον πολεμεί, είναι ο πιο δύσκολο, το δεύτερο πιο δύσκολο boss που έχει να αντιμετωπίσει ο Ρίχτερ. Αν παίζεις με τον Ρίχτερ. Και όταν κάνω ρολόι, αυτό δεν σταματάει, αργένει απλώς, έτσι. Γιατί ο Ρίχτερ όλα τα bosses, εκτός από τον Κάλαμος και αυτόν εδώ πέρα, τα έχει με... Με το Rain, με το Hydro Storm. Ενώ αυτός εδώ πέρα, όποτε κάνεις Hydro Storm ή μαχαίρια ή οτιδήποτε άλλο, γίνεται ο Μίχλι με τη μία. Ούτε καν το σκέφτεται, δηλαδή, εντάξει, δεν... Είναι counter απευθείας σε αυτό που κάνει. Οπότε δεν είναι AI, είναι... Θα σε φάει, θα σε φάει. Άρα και ο Λύκος να τρέχει πιο γρήγορα κάτω από το νερό με το τρέξιμο. Νίμπο, ο Λύκος που τρέχει. Νίμπο, ο κάβουρας που τρέχει, η σφαίρα που τρέχει. Κατσαρίδα. Η κατσαρίδα. Η ακρίδα που τρέχει. Θα σου δείξω όλη τη σειρά Νίμπο. Από εδώ. Να το γυαλίσετε το ρολόι, θα έρθει το μάλλον. Κατάλαβα. Κατάλαβα. Η κυρία Οκούμπο. Δεν ήταν ανάγκη να το αγοράσετε το ρολόι. Η κυρία Οκούμπο και οι πετασίτες. Όλα αυτά είναι καμπαμαρού references, όποιος δεν το καταλαβαίνει. Γιατί πρόσφατα έμαθα ότι υπάρχουν και αυτοί. Υπάρχουν ακόμη Έλληνες οι οποίοι δεν έχουν δει το καμπαμάρου. Οι οποίοι πρέπει να το δουν. Σπάει το ταβάνι. ASAP. Ναι, το ξέρω. Δεν έχει μείνει εκεί. Σε παλεύει, είδες. Του δίνω 10 πόντους για την προσπάθεια. Πλάκα πλάκα ήταν το πιο challenging boss μέχρι τώρα. Από την αρχή του παιχνιδιού. Σε χτύπησε. Ο Δράκουλας που λίγη ώρα αντέχει. Ο μόνος που θα αντέξει παραπάνω θα είναι ο Γκάλαμοθ. Δεν θα σπάσει το ταβάνι που είναι στο προηγούμενο δωμάτιο. Θα το σπάσω. Θα περάσει έτσι κανονικά. Εδώ είναι το αδιέξοδο. Γι' αυτό ήρθα. Εδώ πέρα στο επόμενο δωμάτιο παίρνεις ένα σπαθί με πολύ μεγάλη ιστορία και lore. Να, οποίο... αυτό είναι το δωμάτιο που μπορείς να κάτσεις να δυναμώσεις το Μουραμάσα. Και experience μπορείς να κάτσεις να κάνεις εδώ πέρα. Είναι το δεύτερο δωμάτιο στο παιχνίδι που σου δίνει τα περισσότερα experience. Έχεις εδώ πέρα με Power of Sire και Bad Pentagram και τέτοια. Εδώ στα αριστερά νομίζω έχει ένα server. Green Tea. Πότρο. Ήταν μέσα στο βάζο. Ήταν, πώς το λέμε, που τα κρατάνε... Στάμος. Ναι. Τα σούσια μου πετάνε πράσινο τσάι. Χαζά από το πώς θα το σημαίνει. Ναι. Να, μου πέταξε και σούσια.
Αυτή είναι η άλλη εχθρή του παιχνιδιού που δεν χρειάζεται να αλλάξει οθόνη για να ξαναεμφανιστούν. Dark Blade. Είναι Dark Blade που έχουν με άσχετο. Είναι για να σκοτώσει δεύτερη φορά. Ξέρεις, δεν έφτανε το χαμηλό frame rate, έπρεπε να τα τσακίσω όλα. Όχι, όχι. Ναι, ναι. Ναι, ναι. Όχι, όχι, ναι, ναι. Πολύ ωραίο χρώμα. Έτσι έπρεπε να είναι όλες οι πλήσεις. Και εμένα μου αρέσει πολύ αυτό. Στο συγκεκριμένο σημείο. Εδώ χαρμάζουμε που δεν είναι βίντεο. Κοίτα πως είναι μια ώρα έρμα. Μπας και πετάξει. Τι. Τα πήρες όχι. Ναι, Zwei Hunter υποτίθεται ότι το φαρμάζεις για να πετάξει. Και Coral Silver πετάει. Το Coral Secret από τι σε προστατεύει? Από κοράλια. Να μην κόβεσαι. Να τα κολυμπάς. Cave Troll, είναι Cave Troll. Σου τρολάρουν μέσα σε cave. Μας τρολάρει στα caves. Μας τρολάρουν στις πηγές. Αυτή είπε τα Neutron Bomb. Ναι, Neutron Bomb και No Glamour. Το ένα κολλιέ. Ένα κολλιέ. Τα μεγαλύτερα reference στο σενάριο είναι. Το κολλιέ. Εντάξει, εγώ δεν μπορώ να τα θυμάμαι όλα στο Σιλμαρίλιο. Σιλμαντάκι. Στούχαν. Κιφάλ, στούχαν. Άσφαλ, στρο. Άσφαλ. Τι είναι αυτό? Η δύναμη της ηχούς. Force of Echo. Θυμάμαι στο Game Pro έγραφε η δύναμη της ηχούς. Ακόμα, και πράγματι ακόμα έτσι το λέμε. Άλλοι το λένε το χτύπημα, άλλοι το λένε... Δείξε τι κάνει. Κάνει damage. Έγινε σε νυχτερίδα και η ηχό σου βαράει τώρα. Να γίνει τον πόλο. Εντάξει, το είδες. Φτάνει τόσο. Έτσι κάνει ο ποτέ είσαι μέσα νέα. Κάπως έτσι. Νίντζα. Ωραία, μια γλώσσα. Είναι τρόλος και βγάζουνε γλώσσα. Και δε, αυτό είναι και λίγο που βγάζουνε τη γλώσσα και κάνουνε τούμπες γύρω από τον εαυτό τους και η γλώσσα είναι... Hard refresh γνώρισαν. Δεύτερο hard refresh. Χρειάζεσαι δύο και Zwei Hunter. Εντάξει. Χρειάζεσαι δύο για να κάνεις το κολπάκι εκείνο που εμφανίζει το χάρτη παραπάνω. Για πες μια γνώμη λίγο τώρα κύριε εδώ πέρα, κάτω ή δίπλα. Δεξιά, εγώ λέω. Δίπλα, κάτω δεν έχει τίποτα, δεν έχει κάποιο boss. Το ξέρω, αλλά επειδή έχει μέρος, ας πούμε... Αν έχει... κάτω που είναι και ο, εδώ πέρα, το επόμενο boss είναι ο Death, οπότε πήγαινε. Ναι, εντάξει, εντάξει. Και είναι ένα από τα λίγα καρσιβάνια που ο Χάρος δεν βρίσκεται στο ρολόι. Γιατί ο Χάρος συνήθως εμφανίζεται στο ρολόι. Ναι, είναι το δύσκολο boss. Τον Castlevania στο δύσκολο Platinum Mail. Μου έδειξαν και την πανοπλία τους. Όχι ότι δεν την είχα ήδη. Δεν την είχες, την αγοράζεις την Platinum Mail. Α, ναι. Την είχα. Νομίζω την είχα αγοράσει. Όχι, δεν είχα. Δεν την είχες αγοράσει από τον βιβλιοθηκάρι. Άμα πάμε τώρα στο μενού θα δεις ότι την έχω. Και τώρα την έχεις. Ευχαριστώ πολύ. Αν έχεις μία είναι αυτή. Αν έχεις δύο την έχεις αγοράσει. Τώρα πάμε στο ανάποδο στόμα του λίγο. Πριν πω όμως, εμφανίζω το Sailor. Εδώ κάτω, παύλα εδώ πάνω. Έχασε το σταυρό. Δεν πειράζει. Είναι για το Ρίχτερ το κάτω. Ευτυχώς πάντως που θελάρεις τα άλματα και τα άπεκα τρε παιδί μου και είναι πιο δύσκολο το παιχνίδι. Hydro Storm. Ο καθένας θα μπορούσε να τα χάσει αυτά. Πιτζιμπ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 ιτζιμ
ως αδέρτα, ας πούμε, στα ρίχνη. Να και ο Χάρος. Impressive warrior. Πώς περιμένει, φυσάει και το αεράκι. Εδώ σε περιμένω. Foolishness.
Please, please, σε παρακαλώ, σταμάτα, μη μας σκοτώνεις. Όχι όσο έχω το κρυσάκι. Έλα, eat this. Μορφή θα αλλάξει ή το σκοτώσαμε. Αλλάζει. Ήταν ακόμα πιο λίγα HP. Ήταν πιο δύσκολο. Ο Χάρος έχει πάντα 4444 HP στα Καστλβάνια. Και δύο μορφές. Και δύο μορφές, ναι. Παρεμπιπτόντως έπαιξα πρόσφατα το πόρτο του Φρούιν. Και νομίζω, συγγνώμη λίγο, κάτι σημαίνει το 4444. Δεν μπορώ να θυμηθώ όμως τι, αυτή τη στιγμή δεν μου έρχεται στο μυαλό. Βάζουμε το δαιμονάκι για να πατήσει τα κουμπιά του πάντα και button happy. Έχεις όλο να κάνει το δαιμονάκι. Επειδή έπαιξα πρόσφατα το πόρτο του Φρούιν και εκεί πέρα ο Χάρος έχει δύο μορφές άμα το σκοτώσεις, αλλά εκεί πέρα γίνεται να το σκοτώσεις. Εκεί πέρα γίνεται να το σκοτώσεις πριν κάνει τη μορφή του. Και φαντάζομαι να το πατήσει και να είναι παγίδα, ξέρω. Και να σκοτωθούν οι δύο. Να σκοτωθεί. Εκεί πέρα ο Χάρος έχει εκεί δύο μορφές, αλλά μπορείς να το σκοτώσει τόσο γρήγορα που δεν αλλάζει δεσμεύση. Δεν την παίρνει ποτέ. Δεν την έχω δει, δεν ξέρω πώς είναι η δεύτερη μορφή του Χάρος στο πρώτο δοφείο. Εδώ, αυτό το μέρος του κάστρου έχει ψαρωτικό μυστικό. Δηλαδή, ας πούμε, έρχεσαι εδώ πέρα, παίρνεις αυτό και λες εντάξει, το βρήκα το μυστικό και φεύγεις. Αλλά συνεχίζει να σπάς τον τοίχο. Συνεχίζεις να σπάς τον τοίχο. Και έτσι είχα χάσει τις 100 completion του χάρτη σε παλιότερα playthrough που είχα κάνει. Και αναρωτιόμουν τι έχω αφήσει και δεν έχω ανοίξει όλο το χάρτη. Το Power of Sight που πήραμε είναι πολύ ωραία επίθεση, αλλά δεν μπορώ να την ξοδέψω χωρίς να έχω Duplicator. Εμφανίζει το κεφάλι του αυθεντικού του Vlad, του πίνακα. Το γνωστό πίνακα. Το αληθινό του Dracula. Με το μουστάκι κάτω. Και είναι και το πιο δυνατό item στο παιχνίδι. Αυτό και το Bad Pentagram το 2. Το Bad Pentagram σε συνδυασμό με το Power of Sire σκοτώνουν τα πάντα στο παιχνίδι με ένα hit. Το Power of Sire κάνει πολλά hits. Όταν λέω με ένα hit εννοώ... Bad Pentagram το 2, γιατί έχει 2 νομίζω Bad Pentagram. Και Unguard Sword. Κάνει τέτοιο, κάνει... να παίζω με 2. Dual Wield. Dual Wield Unguard Sword, έτσι. Η μάνα του Αλουκάρντ είχε φροντίσει να έχει spares, γιατί ξέρει ότι ο γιος ας πούμε είναι... Ότι μπορεί ας πούμε, εκεί που περπατάς να περάσει ο Χάρος και να σου πάρει το ένα set ας πούμε. Ναι, ή την άλλη περίπτωση ας πούμε... Πρέπει να τα σκέφτεσαι αυτά τα πράγματα. Ή την άλλη περίπτωση, να ξεγελάσεις το Χάρο και να μείνεις με τα αντικείμενα στο χέρι, έτσι ώστε να έχεις 2 μετά από τον καθένα. Φαντάζεσαι 2 ασπίδες στο Αλουκάρντ, έτσι. Γι' αυτό είπαν ήδη. Σας βαράμε με 2 ασπίδες. Αλλά δυστυχώς δεν γίνεται το μαγικό άμα δεν έχεις το Shield Drop. Που γίνεται δηλαδή, αλλά εντάξει αυτό το κρατάω για έκπληξη. Κι άλλο Power of Sight. Τώρα μπορείς να το δείξεις. Ναι, τώρα θα το δείξω. Πήγε κάτσε. Βάλε ένα νάτο. Α, 3 είχα και πιο παλιά Power of Sight. Φανίζεται ο Vlad και τα σκοτώνει όλα. Μπορείς να δείξεις και το φιστίκι. Το φιστίκι, επειδή έχω μόνο ένα και επειδή δεν με εμπιστεύομαι, θα το δείξω λίγο πιο μετά πως το παίρνω. Όταν φτάσουμε σε κανένα... σε κανένα δωμάτιο που δεν είναι χαμηλό τάβανο. Ανέσαι εσύ πως το παίρνεις το φιστίκι. Φιστικώνεις. Αποφεύγω να απαντήσω στην ερώτηση γιατί... Everything I say will be used against me.